Το λοιπόν σήμερα είναι αρκετά διαφορετικό βίντεο. Πάμε για έναν vlog style βίντεο. Αρχικά πάμε να πιάσουμε τον Μιχάλη και μετά κατευθυνόμαστε προς Λάρνακαν για το Classic Car Festival, όπου για να δούμε αμέτρητες αντίκες. Θεωρώ ότι να περάσουμε πάρα πολλά ωραία. Και σε συνδυασμό μετά παίρνουμε Άχνα για να δούμε τον αγώνα του Drift. Σήμερα να έχει διπλά, semi-pro νομίζω και pro. Έναν αρκετά ωραίο και διαφορετική Κυριακή για εμάς. Πάμε να πιάνουμε τον Μιχάλη και συνεχίζουμε. Το λοιπόν, μόλις ήρθαμε με τον Μιχάλη, διαμονεί τα λάστιχα μας ο Μιχάλης. Ελπίζω να ακούω για να έχει πάρα πολύ θόρυβο. Το λοιπόν, αλλάξαμε ένα αυτοκίνητο να μας πάρει ο Μιχάλης την υπόλοιπη διαδρομή. Θα πάμε να πιάμε έναν καφέ, να ξυπνήσουμε και εμείς καλά γιατί είναι πρωί και να συνεχίσουμε. Μόλις φτάσαμε στο φεστιβάλ, σιγά σιγά να μπούμε μέσα, να δείξουμε εκεί αρκετά αυτοκίνητα. Check the mic and make sure it sound right, boys. Τάριε, θες να πεις χωρίς έρνο πράγμα μέσα? Sound right, boys. Μόλις τελειώσαμε από το Classic Car Festival, πιάσαμε κάτι να φάμε γιατί αλήθεια χρειαζόμασταν το. Ειδικά εγώ πρέπει να διατηρήσω τη σιλουέτα μου. Φεύγουμε, πάμε απευθείας για Άχνα. Νομίζω είναι εντάξει η ώρα μας έτσι ώστε να προλάβουμε τα battles. Να δούμε τα που γίνεται για μέ. Λοιπόν, ελπίζω να με ακούετε. Μόλις φτάσαμε στην πίστα, πάρα πολύ κόσμο και ναι, πάμε να παρακολουθήσουμε το σημερινό αγώνα.
Κάπως έτσι έπιενε η μέρα μας σήμερα. Έτσι ένα αρκετά διαφορετικό βίντεο που τα προηγούμενα που ευκάλαμε. Πολλά ενδιαφέρον μέρα, πάρα πολλά διασκεδαστική. Κουραστική αρκετά έχω να πω. Πάμε σπίτι να πέσουμε. Τον Μιχάλη ήδη άφησα το στο σπίτι του. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe, share γιατί βοηθά πάρα πολλά την ομάδα μας να μεγαλώσει. Μην ξεχάσετε να μας τσακάρετε στα όλα τα υπόλοιπα social media, Instagram, Facebook. Μην ξεχάσετε να δείτε την ιστοσελίδα μας www.shiftersofficial.com. Και ναι, να τα πούμε την επόμενη φορά.